παρουσιάζουμε ό,τι καινούριο βγαίνει στις κινηματογραφικές αίθουσες. Αλλά και να μαθαίνουμε παρέα τα νέα της 7ης τέχνης, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλησπέρα στους τηλεθεατές του Channel 9. Θα είμαστε μαζί για όλο τον χειμώνα. Κάθε Παρασκευή βράδυ, 11 με 12. Με τις γνωστές σε όλους μοναδικές, ασύλληπτες, εκπληκτικοδρομερές προσφορές μου σε κινητά τηλέφωνα, τάμπλετ, λάπτοπ και όχι μόνο. Να μην λείπει κανείς. Κάθε Παρασκευή βράδυ, 11 με 12, Channel 9. Νιώθεις μόνος, απεγνωσμένος, πως έχει χαθεί κάθε ελπίδα για να ονειρευτείς. Ναρκωτικά, αλκοόλ, τυχερά παιχνίδια. Έχουμε έρθει κι εμείς στη θέση σου και γνωρίζουμε. Πνοή ζωής, σύλλογος συμπαράστασης εγκλεισμένων ατόμων και των οικογενειών τους. Γραμμές 24ωρης υποστήριξης 23 920 25 456. Site pnoisizoe.gr. Μην τραπείς να ζητήσεις βοήθεια. I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me. And I don't want a miracle. You'll never change for no one. And I hear your reasons why. Where did you sleep last night? And was she worth it? Was she worth it? I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying long enough. Now I'm strong enough to know you gotta go. There's no more to say, so save your breath and walk away. No matter what I hear you say, I'm strong enough to know you gotta go. So you feel. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, είμαστε εντελώς live μέσα από τη συχνότητα του Channel 9, Μαραθώνιος Ανθρωπιάς 2013-2014, γιατί αυτός ο μαραθώνιος έχει ξεκινήσει λίγο πριν την εκπνοή του 2013, μέσα από το Grande Secreto Media Group, σε συνεργασία με την UNESCO Πειραιάς και Νήσων, αλλά και το Ταμείο Ελλήνων Ηθοποιών. Καλή χρονιά σας ευχόμαστε, με υγεία πάνω απ' όλα, δύναμη όπως είπε και η Σερ, γιατί έχουμε πολλά ακόμα να τραβήξουμε μέχρι να φύγουμε από αυτό το κικαιώνα. Και ήρθε η ώρα να συστήσω, μάλλον τους γνώριμους, τους γνωστούς, τη Λίλα την Καλοσκάμη εκ δεξιών
Γεια σας, χρόνια πολλά και από μένα. Καλή χρονιά να έχουμε. Χρόνια πολλά στους Γιάννηδες και στους Χρόνια πολλά στους Γιάννηδες, ακριβώς. Έχω λίστα μετά να πω αναλυτικά στον καθένα και φυσικά να πω τα χρόνια πολλά στον άντρα της ζωής μου, στον Bon Jovi, παρακαλώ. Bon Jovi γιορτάζει σήμερα. Λοιπόν, και μετά από αυτή τη μεγάλη λεζάντα για τους Γιάννηδες, πολύχρονοι και από εμάς και τις Γιαννούλες. Γιαννούλες και για τις Φωτεινούλες εχθές. Να πούμε ότι είναι μαζί στην παρέα μας και ο Στράτος ο Παφελιοτέλης που θα μας βοηθήσει. Ναι, καλησπέρα σε όλους. Πολύ ωραία αρχή με τη ΣΕΡ. Μια τραγουδίστρα που ξέρει να το παλεύει. Έτσι και ακριβώς. να στέκεται δυνατά στις δυσκολίες. Και γι' αυτό είμαστε κι εμείς εδώ ούτως ή άλλως. Λοιπόν, και συγγνώμη. Και φυσικά Γιώργος Κούβαρης. Αυτό έχει μείνει από προηγούμενη εκπομπή. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Στην παρέα σας είμαστε εδώ πέρα και οι τρεις. Μαραθώνιος Ανθρωπιάς, όπως είπαμε, 2013-2014. Ένας μαραθώνιος δίλα που ξεκίνησε 28 και 29 Δεκεμβρίου του 2013. Μέσα από το web radio www.grandesecreto.gr. Ακριβώς, με 35 ώρες non-stop. Και συνεχίζουμε σήμερα με μία ώρα τηλεοπτικού μαραθωνίου. Εδώ πέρα θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Channel 9, το οποίο ουσιαστικά βοηθάει σε αυτή την προσπάθεια που με πρωτοβουλία το Grande Secreto Media Group ξεκίνησε πριν 2 χρόνια. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον εμπορικό διευθυντή, τον κύριο Νίκο Νικολαίδη, στη διευθύντρια προγράμματος, στην κυρία Αθηνά Προβή και φυσικά στον διευθυντή παραγωγής, τον κύριο Οικονομόπουλο Αντρέα. Τσεκάρω να δω πόσο είσαι στα πράγματα. Και να πούμε φυσικά ότι όλο αυτό είναι υπό την αιγύδα της UNESCO Πειραιώς και Νήσων και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον πρόεδρο της UNESCO, τον κύριο Γιάννη Μαρονίτη, ο οποίος γιορτάζει. Ο οποίος γιορτάζει πολύχρονος. Εμείς θα προσπαθήσουμε να τον βγάλουμε και στη τηλεφωνική επικοινωνία. Θα βγουν αρκετοί φίλοι από τον καλλιτεχνικό χώρο, από τον χώρο της μόδας, από τον χώρο του επιχειρήν, αλλά και γενικότερα άνθρωποι που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Θα τους ακούσουμε σε λίγο και τηλεφωνικά. Και να τους ευχαριστήσουμε όλους. Μερικοί από αυτούς είχαν βγει και τηλεφωνικά και στον ραδιοφωνικό μαραθώνιο που είχε λάβει. Αυτό που θέλω να πω εγώ σε όλους εσάς είναι το εξής. Είναι ότι σήμερα κορυφώνεται ο μαραθώνιος. Βέβαια, το τέλος του θα δοθεί στις 12 Ιανουαρίου, ημέρα Κυριακή στις 3 ώρα το μεσημέρι, με ένα μεσημεριανό γεύμα το οποίο θα δώσουμε και θα μαζευτούμε όλοι εκεί, γιατί υπάρχει και μια φιλανθρωπική κληρωτίδα Λίλα, στην οποία κάποιοι άνθρωποι υποστηριχτές της εκδήλωσης προσφέρουν κάποια δώρα και εμείς μαζεύουμε χρήματα για το Ταμείο Ελλήνων Ηθοποιών, αλλά και για άπορες οικογένειες που θα μας υποδείξει η UNESCO Πειραιώς και Νήσων. Μαζεύουμε όμως, συγγνώμη που να τα πω λίγο για να πω όλο το έργο. Μαζεύουμε τρόφιμα, παιχνίδια, ρούχα, αλλά και όποια εταιρεία από εσάς μας βλέπει αυτή τη στιγμή ζωντανά μέσα από το Channel 9 και θέλει να προσφέρει οτιδήποτε από ένα κουτί γάλα και ένα πακέτο μακαρόνια μέχρι κάποια δωρεά η οποία θέλει και είναι διαθέσιμη να δώσει. Επίσης έχουμε 2 θέματα, θα βγάλουμε 2 τηλεφωνικές επικοινωνίες. Έχουμε Μπέμπα Μπλάνς, με ειδοποιούν από το κοντρόλ. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε την κυρία Μπέμπα Μπλάνς σε αυτή την ιστορία του ελληνικού τραγουδιού. Χρόνια πολλά, κυρία Μπέμπα Μπλάνς. Ευχαριστώ πολύ, επίσης. Λοιπόν, καταρχήν, κυρία Μπέμπα Μπλάνς, να μας δώσετε μία ευχή για το 2014 και να πείτε κι εσείς 2 λόγια για αυτό το μαραθώνιο που κάνουμε εδώ στο Channel 9. Εγώ μπορώ να πω ότι να είμαστε όλοι οι χρόνια πολλά. Βέβαια. Και να είμαστε αυτή η καινούργια χρονιά να είναι πολύ καλύτερη από όλες τις άλλες. Όσο για αυτό που κάνετε βέβαια είναι πάρα πολύ καλό και νομίζω ότι θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να συμβάλλουμε όλοι σε αυτό. Πώς περάσατε τα Χριστούγεννα? Κάποιο τρόπο που θα μας υποδείξετε βέβαια. Πώς περάσατε τα Χριστούγεννα? Και για τα παιδιά αυτά. Εύχομαι και για τα παιδιά αυτά. Όλους τους ανθρώπους αυτούς που κάνουν αυτή την ωραία πράξη, χρόνια πολλά και πολύ καλά. Ποιο τραγούδι δικό σας θα αφιερώνατε σε όλους εμάς για αυτή την καινούργια χρονιά που έρχεται? Ένα τραγούδι δικό σας, τον τίτλο ενός τραγουδιού. Δεν έχω ξεδιαλέξει, δεν έχω διαλέξει ένα τραγούδι πλαστά. Νομίζω ότι με τη γνώμη τη δική σας αφήστε. Εγώ τα αγαπώ όλα. Λοιπόν, κυρία Μπέμπα Μπλάνς, η αλήθεια είναι ότι είσαστε το πιο ηχηρό παράδειγμα. Πραγματικά, γιατί έχετε περάσει και μια δύσκολη φάση όσον αφορά την υγεία σας και παρόλα αυτά είσαστε εδώ δυνατοί, το παλεύετε και νομίζω ότι είσαστε το καλύτερο παράδειγμα για όλους αυτούς που αγωνίζονται σε αυτές τις δύσκολες μέρες. Πάρα πολύ δύσκολο και πράγματι αυτό να το ξέρουν όλοι ότι πρέπει να πολεμάμε. Σωστό. Εγώ νόμιζα ότι θα τα αφήσω έτσι στην αρχή, αλλά πολέμησα και σκληρά. Λοιπόν, μας κάνεις και ποδαρικό στο μαραθώνιο Ανθρωπιάς και θέλω να κλείσουμε τηλεφωνική γραμμή με ένα ρεφρέν σου ακαπέλα. Με ένα ρεφρέν? Με ένα ρεφρέν δικό σου.
Μάλιστα. Από τραγούδι. Από τραγούδι, από τι άλλο, από σύριαλ. Από σύριαλ θα σε δούμε σύντομα που θα γυριστεί η ζωή σου. Μπορεί, να σας πω κάτι, μπορεί να θέλετε να μου κάνετε πρόταση γάμου και να μην τον αποδεχτώ. Δεν είπατε για τραγούδι. Σωστό κι αυτό, γιατί είσαι και σε φάση ηλικία, μάλλον είσαι και σε ηλικία γάμου. Ναι, είναι. Θα μας δώσεις τη χαρά να μας δώσεις ένα ρεφρέν σου ή δεν θέλεις? Μόνο για μένα είναι καράβι, δεν έχει πια να ταξιδέψω και τα λιμάνια και οι κάδοι και οι καρδιές μας ήσαν έξω. Ευχαριστούμε πολύ, Μπέμπα Μπλαντ. Είναι στο τηλεοπτικό μαραθώνιο μέσα από το Channel 9 Μαραθώνιος Ανθρωπιάς 2013. Είδες? Αγαπάω πάρα πολύ, όχι να πάμε. Μην περιμένετε να είναι τέλος πάντων και τέλεια τώρα. Μια χαρά είσαι. Μια χαρά είσαι και δίνεις το παράδειγμα και στους νεότερους. Σε χαιρετούμε, ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας έκανες. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κυρία Μπέμπα Μπλαντ. Καλή χρονιά. Και την τιμή που μου κάνετε και εσείς να μιλήσω σε αυτή την ωραία εκδήλωση. Βεβαίως. Η Μπέμπα Μπλαντ, να ξέρεις, άμα αρχίσει να μιλάει, δεν σταματάει. Δεν Είναι χειρότερη από σένα. Την αγαπάμε. Και στο γραφείο, οπότε παίρνει τηλέφωνο να μας πει ένα γεια σας, μας λέει γεια σας. Λοιπόν, Λίλα μου, πρωτού ξεκινήσουμε. Συγγνώμη, επειδή λέμε για την καινούργια χρονιά, ένα λεπτό μόνο να πούμε ένα πάρα πολύ θεματάκι. Κάτι πολύ ωραίο και γλυκούλη, να πούμε ότι το πρώτο μωράκι είναι κοριτσάκι για το 2014 Μάλιστα. και γεννήθηκε στη Λέσβο. Από όλο τον κόσμο. Για την Ελλάδα λέμε τώρα. Α, για την Ελλάδα. Λέμε τώρα. Γιατί είπες το πρώτο Όπου μωράκι. πήγε και ο Δήμαρχος, του έδωσε ένα φλουρί, του έδωσε λουλούδια στη μαμά. Τα λουλούδια δεν κάνουν τίποτα, κύριε Δήμαρχε, για να βοηθάμε και περισσότερο πιο έμπρακτα. Είναι συμπατριώτησα το κοριτσάκι, γιατί και εγώ είμαι από τη Μυτιλήνη. Ναι, γι' αυτό. Απλά είναι κοριτσάκι, οπότε ως κοριτσάκι που είναι έτσι, το θελικό μέρος όλο αυτό, πιστεύω θα πει πάρα πολύ καλά. Θα συμβολίζει και την ανάπτυξη ως τελικό. Έτσι, αυτό. Λοιπόν, εδώ, επειδή είχαμε μείνει στη φιλανθρωπική κληροτίδα μέχρι που παρενέβη η κυρία Μπέμπα Μπλαντ σε αυτή η ευχάριστη έκπληξη η τηλεφωνική, θα ήθελα να πω μία φορά όλους τους υποστηριχτές που βρίσκονται μέχρι αυτή τη στιγμή σε αυτό το μαραθώνιο. Βέβαια, εμείς περιμένουμε και περισσότερους, αλλά και όλους εσάς τον απλό κόσμο που θέλει να συνδράμει σε αυτή την προσπάθεια. Λοιπόν, να τους ξεκινήσω. Είναι η Ατέκο Ελλάς, οι Σχολές Κομμωτικής Αμάραντος, η Red Carpet Ομάδα Φωτογράφων, ο Έπικλας Συριόπουλος, Athens 33 Ρούχα στον Κορυδαλό, η Berkman Cord, η Kurland Spa, Όμιλος Κατασκευαστική Κυριακίδης, Fingertips Κέντρο Αισθητικής, FearTech, www.novo.gr κατασκευαστική διακοσμητική, MediSpa διαγνωστικό κέντρο, Πλούτον Ελλάς εταιρεία εμπορικών ειδών, η Billy Joe με ρούχα υψηλής ραπτικής, όπως βλέπεις και η μόδα συμμετέχει στο μαραθώνιο, Κοσμήματα Μπενέτος, Βαγενάς Ανθοπολείο, U-Secure εταιρεία Security, Νεύρος Hotel ξενοδοχείο στη Λίμνη Πλαστήρα, η εταιρεία καλλιτικών Ίαλος Κίνητρων και Χρυμπάρι με το www.χρυμπάρι.gr κοσμήματα, Πίτε Σαρόγλου, η Έξινη Γλυφάδας, Star Seeds εταιρεία καλλιτικών, Ζώης Κολλιός λογιστικό γραφείο, που εδώ θέλω να πω ότι ο κύριος Ζώης Κολλιός προσφέρει, το λέω γιατί είναι πολύ μεγάλο αυτό το οποίο προσφέρει, για 100 ηθοποιούς που έχουν πρόβλημα οικονομικό, προσφέρει αφιλοκερδώς να τους κάνει τη φορολογική δήλωση ένα δώρο συνολικής αξίας 8.000 ευρώ. Αν αναλογιστεί κανείς ότι πλέον μια φορολογική δήλωση για να τη φτιάξουμε χρειάζεται 80 ευρώ. Τσιφλίκ Μπαχτσέ, εστιατόριο Κορυδαλός, εταιρεία αναψυκτικών Fruit Top, Εκχείου εταιρεία αναψυκτικών, Σουβλάκια Σταύρο στην Νίκαια εκεί πέρα που τρώω εγώ καλά, Κέντρο Διασκέδασης Νίτρο, Βαλιανάτο Ήδη Σούπερ Μάρκετ, η κυρία Δέσποινα Μοιραράκη, Mama's House, Accord Διαφημιστική, Εκδόσεις Λιβάνι, Μίνα Παπαδοπούλου Makeup Artist, Support Your Local DJs εταιρεία Μερούχα, NVS Technology, η Κοραλία Παπαθανασοπούλου Οικαστικός, Στέφανος Δίνος Ψηφιδογράφος Καλλιτέχνης. Η Thermogun Λέβιτες Κρήτη, το κουτούκι μια μολυβιά. Εκεί τρώω εγώ καλά. Α, μπράβο. Μεζεδοπολείο Δίπορτο, Μουσαμάς Express και Run Courier Services, γιατί θέλουμε να φτάνουν και τα πάντα την ώρα τους. Μπέση Αργυράκη, μετά τους υποστηρικτές, η κυρία Μπέση Αργυράκη είναι στη γραμμή. Γεια σου, Μπέση. Μπέση. Καλησπέρα σας. Τι κάνεις, πώς είσαι? Κάνετε ένα πολύ σπουδαίο έργο από ό,τι ακούω και μπράβο σας. Συνεχίζουμε, είχες βγει στο ραδιοφωνικό μαραθώνιο. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους όσους δουλεύουν στο σταθμό, σε εσάς, Ευχαριστούμε. σε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Και εύχομαι να συνεχίσετε και να έχετε φοβερά αποτελέσματα, γιατί τέτοιους καιρούς αυτό είναι καταλυτική σημασία που κάνετε. Μπέση, πώς θα πετυχαίνουμε, πού είσαι? Είμαι στο σπίτι μου έτοιμη να βγω έξω. Τα Χριστούγεννα είχες φύγει, ήσουν Αθήνα, πώς τα πέρασες? Είχα τραγουδήσει στο χιτήριο με τον Ρόμπερτ Βίλιαμς μετά από πολλά χρόνια συναντηθήκαμε. Πολύ ωραία. Αλλά την αλλαγή του χρόνου την έκανα στη Θεσσαλονίκη, στο Χάγια, τραγούδισα το Καζίνο.
Καταπληκτικά. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω ότι δεν θέλεις να θυμάσαι από το 2013. Προσωπικές μου εμπειρίες ή γενικότερα? Γενικότερα ή και προσωπικό, αν θέλεις. Για το 2013 δεν θέλω να θυμάμαι και θέλω να φύγει ανεπιστρεπτή οι εικόνες που έζησα, παιδάκια να πεινάνε και να λιποθυμάνε στα διαλύματα γιατί δεν είχαν φαγητό και γυναίκες καθώς πρέπει να ψάχνουν στα σκουπίδια, που αυτές οι εικόνες δεν θα μου φύγουν ποτέ από το μυαλό και εύχομαι ανεπιστρεπτή να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο και νομίζω ότι εσείς με την προσπάθειά σας πασχίζετε όσο μπορείτε προς αυτή την κατεύθυνση και γενικότερα να βρεθεί αυτή η λύση, η μαγική, γιατί μαγική κοντεύει να γίνει η λύση αυτή, ώστε να μπορέσουν να μπουν για αυτή τη χώρα τα πράγματα στη θέση τους και το 2014 να ανατείλει όπως το επιθυμούμε όλοι. Από το στόμα σου και του Θεού ταυτή να πούμε κι εμείς από εδώ. Αυτό που θέλουμε να πούμε, Μπέση μου, να το πούμε και με αφετηρία εσένα, ότι για μας ο Μαραθώνιος Ανθρωπιάς δεν είναι μια φιλανθρωπία, αλλά είναι το αίσθημα αλληλεγγύης που πρέπει να αφυπνιστεί σε όλους τους Έλληνες. Ακριβώς. Γιατί ο Έλληνας είναι περήφανος από φύση και θέση, θέλω να πω εγώ, και ότι θεωρώ ότι σε πολύ δύσκολες στιγμές οι Έλληνες εισπυρωνόμαστε για το καλύτερο. Απλά πρέπει να υπάρξει αυτή η σπίθα. Από πολλά χρόνια πριν αυτό, ότι ο Έλληνας όταν δυσκολευτεί και όταν πιεστεί μπορεί να λειτουργήσει αποφασιστικά. Και ελπίζω ότι και αυτή τη φορά δεν θα μας λυγίσει τίποτα, γιατί πάνω απ' όλα είμαστε άνθρωποι και είμαστε ευαίσθητοι άνθρωποι και πιστεύω ότι η αλληλεγγύη, όπως λέτε, είναι απαραίτητη και ο εθελοντισμός επίσης, που είναι επίσης μια λέξη συναφής και απαραίτητος και αυτός για να μπορέσει να κινηθεί το πράγμα προς την κατεύθυνση που είναι απαραίτητη να κινηθεί. Και παρατηρούμε γενικότερα πια στις μέρες μας ότι υπάρχουν πολλοί εθελοντές σε πάρα πολύ κέρες θέσεις πλέον. Δηλαδή παλαιότερα θέλανε να πάρουν κάποιο μισθό, να έχουν κάποια χρήματα. Τώρα πια ο κόσμος βοηθάει τον συνάνθρωπο. Δεν είναι όπως παλαιότερα. Και αυτό μας ευχαριστεί και μας χαροποιεί όλους. Και το είδαμε και μέσα στον δικό μας Απλά μαραθώνιο. πρέπει να υπάρχουν πρωτοβουλίες που να δίνουν το έναυσμα. Αυτή η ανέχεια και αυτή η κρίση μέσα στα πολλά άσχημα και αρνητικά έχει φέρει τον άνθρωπο τον ένα κοντά στον άλλον και ας το ελπίσουμε τουλάχιστον. Ναι, πιστεύω ότι βοηθάει ο ένας τον άλλον όσο γίνεται περισσότερο, γιατί φαντάζονται και σκέφτονται ότι μπορεί αύριο να είναι αυτοί που θα έχουν. Εμείς να σε ευχαριστήσουμε, γιατί πρέπει να βγάλουμε και άλλες τηλεφωνικές γραμμές στον αέρα, Μπέση μου. Να βγάλετε, συνεχίστε την αγάπη. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο εκ βαθιών της καρδίας. Χαμόγελα θέλω, αγάπη, ειρήνη και υγεία πάνω απ' όλα. Και σε περιμένουμε και 12 Ιανουαρίου στο μεσημεριανό γεύμα που θα κορυφωθεί ο Μαραθώνιος Ανθρωπιάς. Θα με ειδοποιήσετε και θα είμαι κοντά σας. Εννοείται. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, φιλάκια πολλά. Φιλάκια, Μπέση. Να πούμε ότι είναι πολύ ωραίες αυτές οι ευχές που μας δίνει η Μπέση. Το χαμόγελο γενικότερα, το οποίο λείπει. Και μακάρι να γίνουν όλα αυτά που λέει, αλλά καθημερινά βλέπουμε συγκλονιστικά γεγονότα να διαδραματίζονται γύρω μας. Σήμερα, μάλιστα, είχαμε πάλι ένα παιδάκι 2 χρονών. Πήρε φωτιά το σπίτι, πέθανε εκείνο, κάει και εκείνο, πέθανε η γιαγιά, ο μπαμπάς. Δηλαδή είναι πράγματα και όλα αυτά γιατί. Που λέμε, ξέρω, δεν έχεις ακούσει ένα παιδάκι που πέθανε από το μαγκάλι, από τις Αναθηνιάδες. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, με τη φτώχεια και με όλα αυτά που γίνονται. Η ανέχεια μπορεί να δημιουργήσει πολλά κακά πράγματα. Τραγικά πράγματα γύρω μας. Πραγματικά. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε σε όλους εσάς, παρακολουθείτε Channel 9 ζωντανά. Μαραθώνιος Ανθρωπιάς 2013-2014. Μαζεύουμε τρόφιμα, παιχνίδια, ρούχα. Γενικότερα πράγματα τα οποία για εμάς μπορεί να μην είναι τόσο σημαντικά ή να μας περισσεύουν, για κάποιους άλλους ανθρώπους ίσως να είναι μια σανίδα σωτηρίας, ίσως να είναι ένα φως. Εμείς θέλουμε να βγάλουμε αυτό το φως από μέσα σας. Η εκπομπή αυτή είναι ειδική και γίνεται για καλό σκοπό. Υπό την αιγίδα UNESCO Πειραιάς και Νήσων Grande Secreto Media Group. Λοιπόν, στη γραμμή μας είναι μόλις η κυρία Έλενα Τζαβαλιά. Γεια σου, Έλενα! Γεια σου, Έλενα! Καλησπέρα, καλή χρονιά, με υγεία. Πάνω απ' όλα. Καλή χρονιά, πολλά φιλιά και στη Ζένα και στο Μάρκο και στο μικρό το Χαρούλη, την αγάπη μας και τα φιλιά. Σε ευχαριστούμε που συμμετέχεις σε αυτή την προσπάθεια. Αλλήμονο. Θα ήθελα να δώσεις τις δικές σου ευχές για το 2014 και τι θες να ξεχάσεις και εσύ από το 2013. Νομίζω ότι οι ευχές μου είναι πολύ κοινότυπες, αλλά πάρα πολύ ουσιαστικές. Εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο, ευτυχία και δύναμη, κουράγιο για να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε όλα. Αλλά αν είμαστε γεροί, νομίζω ότι όλα μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Πιστεύεις ότι θα αλλάξουν οι μέρες για την Ελλάδα? Θέλω να πιστεύω ότι θα αλλάξουν οι μέρες. Και εμείς αυτό θέλουμε να πιστεύουμε και προσπαθούμε για το καλύτερο. Να πούμε Αμήν, ότι. Παναγία μου.
Να πούμε ότι ξεκίνησε και το νέο θεατρικό. Αυτό τώρα. θέλω. Πού Ναι. έχει ξεκινήσει το νέο θεατρικό σας? Ξεκινάει σε μερικές μέρες. Σε λίγες μέρες ολοκληρώνουν οι παραστάσεις στο περοκέ του Σουλέι Μάρκ του Μεγαλοπρεπή. Και ξεκινάει το καινούριο. Και θα ξεκινήσει ένα καινούριο που θα λέγεται «Μάμα Μία δεν υπάρχει». Τέλειος τίτλος. Λοιπόν, σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο σε σένα και στην οικογένειά σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε για τις ευχές σου. Επίσης, σε όλο τον κόσμο. Να σε καλά, Έλενα. Γεια σου, Έλενα. Φιλιά πολλά. Εγώ το μεταξύ έχω φτιάξει ένα κατεβατό εδώ, το Τι οποίο φτιάξεις δεν με έχετε πάλι? αφήσει να πω. Άντε, πες το. Έχω βγάλει τους Γιάννηδες που γιορτάζουν σήμερα. Α, έχουμε Είχες πολλούς Ναι, έχω βγάλει Γιάννηδες. Γιάννηδες, δεν έχω Λίλα, βάλει τι θα άλλα. πάντα. Γιατί, παιδιά, συγγνώμη, είναι ο Πλούταρχος, είναι ο Πάριος, είναι ο Χαρούλης. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Ο Ζουγανέλης, ο Μιλιόκας, ο Λάτσιος. Γιάννης Λάτσιος. Μάλιστα. Εκεί. Ο Ιωάννα της Λορένης επίσης θα γιόρταζε φουκαριάρα τώρα. Θα γιόρταζε, Κάει, αν ζούσε. και το φουκαριάρικο Λοιπόν, αυτό. αυτά μόνο σε μία live Γιάννα εκπομπή Αγγελοπούλου με λίγα Δασκαλάκη. καλοσκάμι θα μπορούσε Η να Ιωάννα γίνει. Πηλιχού, η Ιωάννα Παπά. Κάτσε, παιδί μου, γιατί η Θεοφανία Παπαθωμά Η Ιωάννα εχθές. Παπά. Σ' αρέσει, Η Ιωάννα Παπά σ' αρέσει. Η Θεοφανία Λοιπόν. Παπαθωμά εχθές. Λοιπόν, Πρέπει να τα πούμε αυτά. δεν Τζον ξέρω. Τζόνι Ντεπ. Θέλω κάποια στιγμή, επειδή είναι και live εκπομπή, η σκηνοθέτα μου θα ήθελα να δούμε κάποια στιγμή το βίντεο με μια κυρία, δεν ξέρω αν το είδατε χθες των φώτων. Ναι. Έγινε σύγχρονη ένα Μανταλένα. περιστατικό. Να ετοιμάσουμε βέβαια το βίντεο για να το δείξουμε, γιατί με αφετηρία το Μαραθώνιο Ανθρωπιάς υπάρχουν και δύο περιστατικά, τα οποία θα βγάλουμε και στον αέρα τους πρωταγωνιστές, γιατί εμείς όταν μας κεντρίζει κάτι το ενδιαφέρον, το ψάχνουμε, το ερευνούμε, αλλά και το βοηθάμε εφόσον διαπιστώσουμε ότι όντως ισχύει. Ναι, είναι η Μαντώ στη γραμμή, εγώ δεν μπορώ να μιλήσω άλλο. Υποκλίνομαι στη φωνή της Μαντούς. Γεια σας, Μαντώ μου, Μαντώ. καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε, χρόνια πολλά. Να σε πολλά. καλά. Εν τω μεταξύ, με τόσες τηλεφωνικές γραμμές, Μαντώ, νιώθω ότι κάνω ραδιοφωνική εκπομπή, αλλά έχουμε και εικόνα. Κάπως έτσι. Έτσι ακριβώς. Θέλουμε τις δικές σου ευχές. Καταρχήν να πούμε ότι συμμετείχες και στο ραδιοφωνικό μαραθώνιο. Σήμερα είναι ο τηλεοπτικός μέσα από το Channel 9. Τις δικές σου ευχές για το 2014 και τι θα πεις στον κόσμο για να βοηθήσεις αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Καταρχήν όλοι θα πρέπει να συμμετέχουμε σε αυτή την προσπάθεια. Είναι θέμα ανθρωπιάς πια. Θα ήθελα πάρα πολύ για το 2014 να δω λιγότερη αγωνιά στον κόσμο. Ωραία ευχή. Αυτή είναι η ευχή δική μου. Ωραία ευχή. Τα σχέδιά σου για το 2014 ποια είναι, Μαντώ μου? Θα κάνω κάποιες live εμφανίσεις. Ετοιμάζω καινούργια δισκογραφική δουλειά που σίγουρα θα βγει μέχρι το Πάσχα. Το αργότερο δηλαδή. Αυτά. Και οικογενειακά. Και ο νέος χρόνος πού σε βρήκε, πού σε πέτυχε φέτος? Με τα παιδάκια μου στο σπίτι ήσυχα οικογενειακά. Να μας τα φιλήσεις. Εγώ θέλω να πω ότι είσαι ένα φωτεινό παράδειγμα για πάρα πολύ κόσμο και πραγματικά είναι αυτό που λέμε όταν ο εσωτερισμός κάποιου εκπέμπεται στο πρόσωπό του. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά εκπέμπει την καλοσύνη γιατί την έχεις πραγματικά μέσα σου και εμείς ευχαριστούμε που συμμετείχες σε αυτόν εδώ το μαραθώνιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι όλοι να βάλουν το χέρι τους εκεί που πρέπει και να κάνουν μια πολύ καλή πράξη. Ευχαριστούμε πολύ και το δικό σου. Καλά. Και το δικό σου τηλέφωνο είναι εξίσου σημαντικό. Ευχαριστούμε πολύ, Μαντώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Εμείς για να μην ξεχνιόμαστε, συνεχίζουμε, μαζεύουμε τρόφιμα, παιχνίδια, ρούχα. Μας κάνουν νόημα σε 3 λεπτά. Πάμε σε σύντομα διαφημιστικά μηνύματα. Βλέπεις, Λίλα, γίνεται εδώ πέρα πανικός. Μάλιστα η Μαντώ έδωσε και έμπρακτα την έδωσε και ρούχα η Μαντώ να πούμε μέσα στο ραδιόφωνο. Και να πούμε ότι και η Μαντώ είναι από τους καλλιτέχνες οι οποίοι δίνουν πραγματικά συνεισφέρουν με ό,τι μπορεί ο καθένας από τους Αυτή είναι και η καλλιτέχνες, πραγματική έτσι. έννοια του καλλιτέχνη. Ναι. Έτσι, να Και δεν το υποστηρίζει λέει, τέτοιες ενέργειες. Εγώ το πάντως λέει, δεν οφείλω να βγαίνει. ομολογήσω ότι στο συγκεκριμένο Μαραθώνιο Ανθρωπιάς συμμετέχουν πάρα πολλοί καλλιτέχνες και από το χώρο του θεάτρου, αλλά και του μουσικού πενταγράμμου και από το χώρο της μόδας, αλλά Και του γενικότερα αθλητισμού. οικαστικοί, δηλαδή όπως η Κοραλία Παπαθανασοπούλου, όπως ο ψηφιδογράφος καλλιτέχνης Στέφανος Ντίνος. Γενικότερα βλέπουμε ότι ο καθένας και ως μονάδα προσφέρει κάτι από τα δημιουργήματά του για να δοθεί στη φιλανθρωπική κληροτίδα και να βοηθήσει αυτόν τον σκοπό. Είμαστε πραγματικά Να χαρούμενοι. ξαναπούμε ότι είναι την χώρους και Κυριακή στις 12 επιχειρήσεις. του μηνός. Κυριακή Θα 12 είμαστε όλοι. Ιανουαρίου στο Stars, Λεωφόρο Αθηνών 247 στο Χαϊδάρι. Έτσι. Λοιπόν, για Και πες. φυσικά, συγγνώμη, να πούμε ότι και στο www.grandesecreto.gr μπορείτε να ενημερώνεστε Για τα καθημερινά, πάντα. 24 hours a day, για τα πάντα. Αυτό το Εννοείται. αγγλικό σου όταν το κάνεις πραγματικά με σκοτώνει. Εννοείται πως μπορούμε να ενημερωθούμε και όπως και στο Θέλω Facebook. να ρωτήσω πάνω στο control, μπορούμε να δούμε το βίντεο από την κυρία? Όχι ακόμα. Ωραία. Λοιπόν, εγώ Κάτι να πω. έλεγε το Τι κύριος έλεγες? Πασφιλωτέλης. Όπως και στο Facebook μπορούμε να ενημερωθούμε για όλες τις ενέργειες του Grande Secreto Media Group. Έτσι και για τον Μαραθώνιο. Ακόμα πιο πολύ μπορείτε να πάρετε κάποια στοιχεία από εκεί.
Εγώ θέλω να πω για άλλη μια φορά ακόμα, να ξέρετε τους υποστηριχτές που υπάρχουν μέχρι αυτή τη στιγμή στη φιλανθρωπική κληροτίδα, γιατί χωρίς όλους αυτούς, αυτό εδώ το οποίο κάνουμε εμείς σήμερα θα ήταν άπιαστο όνειρο. Ξεκινά από κάτω τώρα. Να ξεκινήσω από κάτω, λες τώρα, έτσι, τώρα, να το ναι. πάω ανάποδα. Run Courier Services, Μουσαμάς Express, Μεσοθοπολείο Δίπορτο, το κουτούκι μια μολυβιά που τρως, ξέρω. Θερμογκάν Λέβιτες Κρήτη, Στέφανος Δίνος Ψηφιδογράφος, Κοραλία Παπαθανασοπούλου Οικαστικός, NVS Technology, Support Your Local DJs, Μίνα Παπαδοπούλου, Εκδόσεις Λιβάνη, Ακόντ Διαφημιστική, Μάμας Χάου Ζαχαροπλαστείο, Δέσποινα Μοιραράκη, Βαλιανάτος Ήδη Σούπερ Μάρκετ, Κέντρο Διασκέδασης Νίτρο, Σουβλάκια Σταύρος, Εκχείου Εταιρεία Αναψυκτικών, όπως και η Φρουτόπ Εταιρεία Αναψυκτικών, Τσιφλίκ Μπαχτσέ Εστιατόριο στον Κορυδαλό, Ζωής Κολλιός Λογιστικό Γραφείο, Star Seeds Εταιρεία Καλλιτικών, η Έξι Νης Γλυφάδας, Σαρόγλου Πίτες και Χρυμπάρι.gr Κοσμήματα, Εταιρεία Καλλιτικών Ίαλος, Νεύρος Χοτέλ Ξενοδοχείο στη Λίμνη Πλαστήρα, Βαγενάς Ανθοπολείο, Κοσμήματα Μπενέτος, Ρούχα Υψηλής Ραπτικής Μπιλιτζόε, Πλούτον Ελλάς Εταιρεία Εμπορικών Ειδών, Μέντι Σπα Διαγνωστικό Κέντρο, www.ginovo.gr Κατασκευαστική Διακοσμητική, Φιρτέχ Fingertips Κέντρο Αισθητικής, Κυριακίδης Όμιλος Κατασκευαστική, ο κύριος Μπιμπίλας μπορεί να περιμένει, Κιουρλαντ Σπα, Berkman Court, Άθρες 33, Έπικλα Συριόπουλος, Red Carpet, Αμάραντο Σχολές Κομμωτικής, Ατέκο Ελλάς, πραγματικά χωρίς ούτε ένα σαρδάμ. Και βλέπετε ότι κύλησε και από κάτω προς τα πάνω. Μετά το σωστά. πάμε στη μέση. Σπύρος Μπιμπίλας, γεια σου Σπύρο μου. Γεια σας παιδιά, αν και οδηγώ, επειδή πάω στο θέατρο. Εσύ είσαι παντός καιρού, δεν παίρνεις χαμπάρι. Και με την οδήγηση στα Πασκαλά και με το Λέγιν επίσης. Ναι, να φοράς hands free όμως, όχι έτσι. Φοράς hands free. Όχι, δυστυχώς δεν φοράω hands free, γιατί όσο hands free. Και να μην φόραγες, ναι, θα έλεγες γιατί μας ακούνε και είμαστε live. Αν ακούσουμε κανένα μπαμ, θα ξέρουμε τι είναι πάνω. Λοιπόν, Σπύρο μου, θέλουμε τις ευχές σου. Καταρχήν να πούμε ότι είσαι ο ταμείας του Ταμείου Ελλήνων Ηθοποιών, που συμμετέχει σε αυτή την προσπάθεια πολύ ενεργά. Και να μας δώσεις δικές σου ευχές για το 2014. Οι ευχές είναι να έχουμε μόνο κουράγιο για όλα αυτά που συμβαίνουν στη χώρα μας. Γιατί το να αρχίσω να λέω υγεία, χρήμα, χρόνια πολλά και τέτοια, τα θεωρώ εντάξει, κοινότυπα. Κοινότυπα τα θεωρούμε όλοι, αλλά δεν είναι τελικά. Τίποτα από αυτά δεν είναι κοινότυπο στην ουσία. Όλα προσπαθούμε να κατακτήσουμε και να δεν είναι, αλλά αυτά τα λέγαμε όλα τα χρόνια. Και τα χρόνια της εικονικής ευδαιμονίας. Τώρα πρέπει να λέμε κουράγιο για όσα. Κουράγιο και δύναμη για να αντέξουμε και αυτά που έρχονται επίσης. Μα γι' αυτό λέω.